Η κυνηγετική περίοδος ξεκινάει στις 20 Αυγούστου, με τον Κυνηγετικό Σύλλογο Εύρου να ενημερώνει σχετικά τα μέλη του. Ύστερα από αρκετούς αγώνες, καταφέραμε να επιτραπεί το κυνήγι στον Εύρο, αναφέρει ο πρόεδρος του Κυνηγετικού Συλλόγου Εύρου, Νόντας Τερζής. Μετά από αυτό που περάσαμε, ένα Γολγοθά, ένα μαρτύριο, εμείς δεν σταματήσαμε όπως δεν πάψαμε ποτέ να κάνουμε τον αγώνα μας, ασχέτως αν τελευταία ημέρα έδωσε την έγκριση ο κύριος Υπουργός για να ανοίξει το Δέλτα Εύρου και κάλλες άλλες περιοχές. Δικαιωθήκαμε τώρα. Είχαμε στενή επαφή όλο αυτό το διάστημα με το Δασαρχείο και με το Υπουργείο Περιβάλλοντος, με τους Γενικούς Διευθυντές, και υπήρχε μια άριστη συνεργασία που δεν ζητήσαμε τίποτα παράλογο. Εμείς ζητούσαμε μια ζωή του δίκαιό μας να εφαρμοστεί ο νόμος. Και μετά υποσχέθηκε ο Υπουργός ότι ναι, θα εφαρμόσουμε τον νόμο. Και ο νόμος τι λέει? Να αφήσουμε όλα τα άκαυτα ελεύθερα, να κυνηγήσουν οι κυνηγοί, και από εκεί και μετά τα καμένα θα τα κρατήσουμε άλλα 2 χρόνια. Στα 3 χρόνια θα είναι η απαγόρευση. Και για να μπορέσουμε αργότερα, αν δεν πάθουμε ξανά πάλι άλλες καταστροφές, Θεός να βάλει το χέρι του, για να μπορέσουμε να κυνηγάμε κανονικά. Χωρίς κανένα πρόβλημα αναμένεται να ξεκινήσει η κυνηγετική περίοδος, καθώς θα μπορούν και πάλι οι κυνηγοί να ασκήσουν τη δραστηριότητά τους. Η έκταση που θα μπορούν να δραστηριοποιηθούν οι κυνηγοί έχει συνολικό έμβαδο 774.197,90 στρεμάτων, και σε αυτήν δεν συμπεριλαμβάνονται οι καμένες εκτάσεις και η τήρηση της απόφασης ανατίθεται στη δασική υπηρεσία, στην αστυνομία, στους κυνηγετικούς συλλόγους της Περιφερειακής Ενότητας του Εύρου και στην 6η Κυνηγετική Ομοσπονδία Μακεδονίας Θράκης. Τώρα δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Η κυνηγετική σεζόν ξεκίνησε. Η ρυθμιστική βγήκε, οι χάρτες βγήκανε, όλα είναι καλά. Άρα ξεκινάμε πιστεύω, 20 του μήνα. Ήδη ξεκινήσαμε την έκδοση αδειών. 20 Αυγούστου θα είναι η πρώτη μέρα που θα γίνει η έναρξη της κυνηγητικής περίοδου. Και πιστεύω όλα να πάνε καλά. Θερμή παράκληση απευθύνει ο κύριος Τερζής σε όλους τους κυνηγούς να επισκεφθούν τους συλλόγους και να εγγραφούν, έτσι ώστε να μην υπάρχει ατομική δραστηριότητα αλλά συλλογική, εξασφαλίζοντας έτσι τα νόμιμα δικαιώματά τους. Θέλω να τονίσω ορισμένα πράγματα τα οποία πραγματικά ακούγονται διάφορα χαζά, νοησίες, ότι όλα γίνανε διαμαγείας. Όλα γίνονται μόνο με αγώνα και με κόπο. Το αποδείξαμε και τη σεζόν που πέρασε. Δεν σταματήσαμε και τα μηνύματα τα είχαν πάρει κάτω. Τα είχαν πάρει και το ξέραν πολύ καλά το τι γίνεται στο νομό μας και ιδιαίτερα στον Κυνηγητικό Σύλλογο Αλεξανδρούπολης, στον Δήμο Αλεξανδρούπολης, και το ξέρανε. Καλά θα κάνουν κάποιοι λοιπόν να σταματήσουν κάποια πράγματα τα οποία πραγματικά είναι αστεία. Αν αγαπάνε το κυνήγι, αν αγαπάνε το περιβάλλον, την πανίδα, τη χλωρίδα, να έρθουν στους κυνηγητικούς συλλόγους να στηρίξουν, να βοηθήσουν, γιατί τα προβλήματα που θα αντιμετωπίσουμε είναι πάρα πολύ σοβαρά και πολλά. Επομένως, μόνο όταν είμαστε ενωμένοι μπορούμε να νικήσουμε. Αν είμαστε και βγάζουμε άδειες μεμονωμένες στο δασαρχείο, αυτό σημαίνει ότι δεν θέλουμε συλλόγους, γιατί αυτοί που πάνε εκεί είναι μεμονωμένοι κυνηγοί. Αν περιμένουν από τα δασαρχεία ή από άλλες υπηρεσίες μόνο να νοιαστούν για τα δικαιώματά τους, για τα συμφέροντά τους, το χάσαμε το παιχνίδι.